Πολύ καλή πάσα του στον κενοχώρο για τον Βιερίνια. Ο Βιερίνια με την επιλογή του θα πλασάρει μπάλα στα δίκτυα. Τα μηνύματα πάντως τα είχαν στείλει οι γηπεδούχοι και στο 62ο λεπτό έριξαν το πρώτο κέριο χτύπημα. Κόντρα επίθεση με την κάθετη πάσα του Βιερίνια. Εκτελέστηκε το κόρνερ, η κεφαλιά, γκολ από το Βιερίνια στο 10. Ευνηδιάζει ο ΠΑΟΚ τον Ολυμπιακό στο ξεκίνημα του παιχνιδιού, αποστημένη φάση με το κόρνερ του Σορλέν και την κεφαλιά του Βιερίνια. Ο Βιερίνια 1-1. Η απάντηση του ΠΑΟΚ στο 39 με τον Πορτογάλο να έχει πολύ καλό βηματισμό όταν πάει στο σουτ. Νικάει τον Τζόρβα, απαντά ο ΠΑΟΚ 6 λεπτά πριν το ημίχρονο. Δίνει τη δυνατότητα στο Τσιρίλο να έρθει να πάρει την μπάλα και με πολύ χώρο μπροστά του να κάνει τη σέντρα. Η μπάλα περνάει από όλους και έρχεται ο Βιερίνια για να σκοράρει. Η πίεση του ΠΑΟΚ συνεχίστηκε και στο 63ο λεπτό. Παραβίασε για δεύτερη φορά την αιστεία των γηπεδούχων. 24η αγωνιστική. Εκτέλεσε ο Λίνας. Το πρώτο δοκάρι και γκολ 1-0. Βιερίνια. Πάνω στο Βιερίνια. Ανοίγει για τον Ήβιτς σωστά. Δεν έψαξε τον Μουσλίμοβιτς που ήταν εκτεθειμένος. Ο Ήβιτς τώρα γυρίζει χαμηλά. Βιερίνια γκολ. Τέλειο γκολ για τον ΠΑΟΚ. 3-0. Από αυτό το λάθος. Εκτελέστηκε ο Βιερίνια γκολ. Γκολ στο 16. 1-0. Με το Βιερίνια. Η κομπίνα που σας λέγαμε και νωρίτερα. Δεν του βγήκε στην προηγούμενη φάση, του βγήκε εδώ. Ιδανικό ξεκίνημα, επαναλαμβάνω, για τον ΠΑΟΚ με το γκολ του Βιερίνια στο 16ο λεπτό. Αμέσως όμως έδειξε για τον Βιτόλο και πάλι Βινίσιος, η σέντρα, η μπάλα στο Βιερίνια, γκολ 1-0 στο 19. Παίρνει την απόκρουση ο Πορτογάλος και με το σουτ στην κίνηση με δύναμη δεν αφήνει κανένα περιθώριο στο Βολκάνο. Ο ΠΑΟΚ ξεκινάει ιδανικά. Η απόκρουση, η μπάλα φτάνει στον Βιερίνια. Το σκέφτεται ούτε στιγμή, σουτάρει όπως του έρχεται η μπάλα και τη στέλνει στη γωνία με δύναμη. Βιερίνια. Κοιτάξτε τι ωραία ελήχθηκε με το αριστερό 1-1. Παύλο Γκαρσία με φάλτσο η σέντρα, η κεφαλιά στα δίκτυα 1-0. Στο 70 με σκόρερ ποιον άλλο τον Βιερίνια. Ένας ακόμη συνδυασμός Παύλο Γκαρσία Βιερίνια σε στημένη φάση για τον ΠΑΟΚ. Δίνει στο Βιερίνια. Προσπίσε από το Βιερίνια. Θέλει να βρει το χώρο να φέρει την μπάλα στο αριστερό. Το έκανε το σουτ 2-1 από τον Πορτογάλο. Ο ΠΑΟΚ χτύπησε στις καθυστερήσεις του πρώτου μέρους. Χτυπά και στις καθυστερήσεις του παιχνιδιού. Εσείς ξαναβλέπετε το γκολ του Βιερίνια. Σε ένα παιχνίδι με έναν αντίπαλο. Συγγνώμη για την προσπάθεια του Βιερίνια. Καλό σουτ γκολ. Καταπληκτικό γκολ. Είπαμε χρειάζεται μια φάση να ανοίξει απίστευτο γκολ. Του ΠΑΟΚ, Βιερίνια, άλλο ένα σουτ, η μπάλα στα δίχτυα. Γκολ για τον ΠΑΟΚ από ακόμη ένα εξαιρετικό δυνατό σουτ, όπως μας έχει συνηθίσει φέτος ο Πορτογάλος, ο Βιερίνια. 1-0 από τον Βιερίνια, άπιαστο με το αριστερό το σουτ του. Βιερίνια το σουτ, γκολ. Καταπληκτικό γκολ από το Βιερίνια στο 43. Άλλο ένα γκολ από το μεγάλο πρωταγωνιστή του ΠΑΟΚ στο φετινό πρωτάθλημα. 2-0 ο ΠΑΟΚ. Πιο μπροστά πίσω του Μουσλίμοβιτς. Μπαλιά για τον Βιερίνια, κατεβάζει, προβολή, μπάλα στα δίκτυα. 1-1 ισοφάριση από τον Βιερίνια σε μια ανύποπτη φάση. Κενά που δημιουργούνται είτε στο κέντρο είτε στην άμυνα. Από τη σέντρα ο Γιακούβοβιτς δεν μπόρεσε να. Ο Βιερίνια, ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ. Η μπάλα καταλήγει στα δίκτυα. 1-0 ο ΠΑΟΚ στο 33. Δεν μπόρεσε ο Άλβαρες, κατεβάζει ο Βιερίνια. Απέναντι του Μπρέσκα κάνει κίνηση ο Αθανασιάδης. Απέφυγε και τον Ρόκα ο Βιερίνια. Καταπληκτικό γκολ! Στο 11 το 2-0. Εδώ ξανά το 2-0 από τον Βιερίνια στο 12. Ένα καταπληκτικό γκολ. Από την αρχή μέχρι το τέλος. Το Αντελίνο Βιερίνια μόνος, κατά την μπάλα, κάνει το ζούτη μπάλα στα δίκτυα. Ο ΠΑΟΚ με κόρνερ, εκεί που είναι ο Βιερίνια, κρατά την μπάλα, κάνει το ζούτη μπάλα στα δίκτυα. Το 1-0 για τον ΠΑΟΚ στο 44 με σκόρερ τον Αντελίνο Βιερίνια. Πέρσι ας δούμε το σουτ του Βιερίνια πρώτα, το οποίο τώρα το δοκιμάζει. Ένα σουτ από τον Αντελίνο Βιερίνια, σήμα κατά τεθέν για τον Πορτογάλο στο 6ο λεπτό. Ο Σαλπικίδης έβαλε την μπάλα χαμηλά, κόντραρε, ο Φωτάκης νέα κόντρα, από κοντά το 1-0 για τον σκόρερ, ο Αντελίνο Βιερίνια. Peut-être que non, puisqu'elle a 63e, nouvelle occasion en faveur de Salonique. Nouvelle fait, non. Après Olivier Roulier.
Βιερίνια εκτελεί στα δίχτυα του Καπίνο 3-1. Και κάνει το 1-0, μάλιστα γλίστρισε. Βιερίνια στο πέναλτι, μπάλα στα δίχτυα 2-0. Βιερίνια 1-1. Εκτελεί ο Βιερίνια. Η μπάλα στα δίχτυα. 1-0 για τον ΠΑΟΚ. Με τον Αντρέ Βιερίνια. Ο αρχηγός σκοράρει στο 65. Σε αυτήν την στημένη φάση πληγώνει την άμυνα της ΑΕΚ, την εστία του Βασίλη Μπάρκα. Φάουλ για τον ΠΑΟΚ, 65ο λεπτό στην Τρίπολη. Ο Βιερίνια περνάει την μπάλα, γκολ από τον Ατελίνο Βιερίνια. Στο 65ο λεπτό ο αρχηγός δίνει προβάδισμα στον ΠΑΟΚ. Δεν μπορεί να κάνει απολύτως τίποτα, ο ΠΑΟΚ παίρνει το προβάδισμα. Βγάζει την μπάλα έξω, Βιερίνια έρχεται και πιάνει το σουτ. Καταπληκτικό γκολ, 2-0 ο ΠΑΟΚ. Ο Μπίσεσβαρ να ανεβάζει τον Βιερίνια, σουτ του Βιερίνια. Μεγάλη η έναρξη του μάτς για τον ΠΑΟΚ, με την μπάλα να κοντράρει και να καταλήγει στα δίχτυα. 1-0 με το τέρμα του Πορτογάλου. Οι δύο για τον ΠΑΟΚ, η δεύτερη πηγαίνει στα δίχτυα. Μπίσεσβαρ, ωραία υποδέχτηκε την μπάλα, γύρισε τη σέντρα. Είχε οπλίσει ο Ακπομ. Ο Βιερίνια, φοβερό 1-0. Στο 39 ο Βιερίνια. Το γκολ του ΠΑΟΚ, αλλά σε αυτή την οβίδα του Βιερίνια ο Κουέστα δεν έχει την παραμικρή. Από τον Κότνικ στο 119. Ο αρχηγός του ΠΑΟΚ θα πάρει φόρα, θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Ο ΠΑΟΚ έχει σκορ πρόκρισης. Κερκίδα, Βιερίνια δοκιμάζει το σουτ. Απίθανο γκολ στο 64. Τη βάζει ο Βιερίνια, αν είναι δυνατόν, ένας από τους καλύτερους παίκτες της Super League. Το έχει σε φέτος με τα γκολ που έχει βάλει, το ένα καλύτερο από το άλλο. Κοιτάξτε από πού σουτάρει. Πλατεία του Μπίσεσβαρ, πατάει τώρα στο Μαρκοπέδιο που λένε στην περιοχή, αλλά έρχεται έξω Βιερίνια 1-1. Του το ζήτησαν, το παρέδωσε. Πέναντι από τον Διούδη, Βιερίνια, μπάλα στα δίχτυα. Παίχτες του στο τείχος, εκτελεί ο Βιερίνια απευθείας. Η μπάλα κάπου έσπασε, αλλά σε πορεία κατέληξε στα δίχτυα. Στα 11 μέτρα ο Βιερίνια απέναντι στον Μπάρκα, 1-0. Η εκτέλεση από τον αρχηγό του ΠΑΟΚ, άχαστη στα δίχτυα. Βιερίνια παίρνει λίγα μέτρα φόρα, εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. 1-0 ο ΠΑΟΚ με το εύκολο χτύπημα απέναντι του Βιερίνια στο 34ο λεπτό. Ανοίγει το σκορ. Βιερίνια πέρασε την μπάλα, γκολ! Καταπληκτικό γκολ από τον Ατελίνο Βιερίνια στο 64. Βιερίνια εκτέλεσε 1-1. Μην γίνεται χαμός. Το σουτ του Βιερίνια, 2-2 στο 70. Για άλλη μια φορά απέναντι στην ΑΕΚ. Τέταρτο γκολ της καριέρας στο πρωτάθλημα απέναντι στην ΑΕΚ. Πέμπτο σε όλες τις διοργανώσεις. Βιερίνια απέναντι στον Μπουσέ, 2-2, σκοράρει ο Πορτογάλος. Στο 35 ανοίγει το σκορ με το πέναλτι του Ατελίνιο Βιερίνια. Στο 27 Βιερίνια εκτελεί στα δίχτυα του Παπαδόπουλου. 1-0 ο ΠΑΟΚ παίρνει το προβάδισμα. Τσέγκο κόβει, ο Τσικόσεν απομακρύνει, επιμένει το σουτ, καταπληκτικό! Τρομερό γκολ! Ο Βιερίνια, ο αρχηγός του ΠΑΟΚ! Δεν το περιγράφεις αυτό. Βιερίνια με στην περιοχή θα σουτάρει, αυτό κάνει ο Βιερίνια, η μπάλα κοντράρει, 2-2 στο 84. Είτε ξανά η μπάλα κοντράρει και πηγαίνει στην κλειστή γωνία του Ροζ. Ο ΠΑΟΚ ισοφαρίζει και... Πάσα στην πλάτη της άμυνας, ο Βιερίνια, το κοντρόλ, το σουτ 3-1. Και αυτός έρχεται από τον πάγκο και σκοράρει στο 89, ο Βιερίνια.